Θέλεις επικοινωνία, θέλεις Public. Τα Public είναι μια ελληνική αλυσίδα πολυκαταστημάτων ψυχαγωγίας. Εδώ κανείς μπορεί να βρει μια μεγάλη γκάμα από tablets, smartphones, προϊόντα τεχνολογίας, εικόνα, ήχου και ό,τι άλλο θέλει κανείς. Διαθέτει σύγχρονους χώρους και κάθε μέλος της οικογένειας, ανεξαρτήτου ηλικίας, μπορεί να περάσει το χρόνο του πάρα πολύ όμορφα. Διαθέτει μια μεγάλη γκάμα τιμών. Και το μόνο σίγουρο είναι πως τα Public στην πόλη της Δράμας είναι ο νέος μας γείτονας, στην Εθνικής Αμήνης 13. Κάθε επίσκεψη στα Public είναι μια ευχάριστη έκπληξη. Δίπλα μου ο διευθυντής του καταστήματος Public της πόλης της Δράμας, κύριος Σακελαρίδης Δημήτριος. Καλώς ορίσαμε. Καλώς σας βρήκαμε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που σας έχουμε εδώ, που μας δέχεστε στην πόλη σας και που έχουμε και το κανάλι σας σήμερα εδώ και μας δίνει την ευκαιρία να παρουσιάσουμε το κατάστημά μας. Θα ήθελα λοιπόν από σας να μάθω τι ακριβώς είναι τα Public που βρίσκονται στην Εθνικής Αμήνης 13. Τα Public είναι μια ελληνική εταιρεία, μια ελληνική αλυσίδα καταστημάτων ψυχαγωγίας και πολιτισμού και τεχνολογίας. Περιλαμβάνουν μια τεράστια γκάμα από ό,τι προϊόν θέλει να βρει ο κάθε επισκέπτης από τεχνολογία, όσον αφορά δηλαδή κινητά τηλέφωνα, ταμπλέτες, φορητούς υπολογιστές, τηλεοράσεις, και έχουμε και μια πληρέστατη γκάμα προϊόντων πολιτισμού. Η γκάμα μας περιλαμβάνει ένα ολοκληρωμένο βιβλιοπωλείο στα ευρωπαϊκά πρότυπα. Ο πελάτης μπορεί να καθίσει, να ξεφυλίσει τα βιβλία, να διαβάσει. Υπάρχει χώρος αναγνωστηρίου. Υπάρχει χώρος εκδηλώσεων για τα παιδιά, όπου θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά τα Σάββατα. Και υπάρχει και μια πλήρης ταινιοθήκη, μουσική και φυσικά κονσόλες, βιντεοπαιχνίδια και οτιδήποτε χρειαζόμαστε από τα αξεσουάρ τους. Τα οποία από ό,τι πληροφορηθήκαμε δεν πάνε χαμένα τα παλιά μας παιχνίδια. Όχι βέβαια, μπορεί ο κάθε επισκέπτης μας να φέρει τα παλιά του παιχνίδια, τα χρησιμοποιημένα παιχνίδια που έχει από παλιότερες κονσόλες ή από οτιδήποτε τα έχει βαρεθεί και θέλει να τα φέρει, έρχεται και κάνει ανταλλαγή. Μπορεί να αγοράσει ένα καινούριο παιχνίδι σε χαμηλότερη τιμή, να το πάρει και δωρεάν. Το κατάστημα εδώ αποτελείται από 4 ορόφους. Το κατάστημά μας είναι πολυόροφο, έχει 4 επίπεδα. Είναι χωρισμένο, τα 2 επάνω επίπεδα έχουν τα προϊόντα του πολιτισμού και τα 2 κάτω επίπεδα, η είσοδος δηλαδή και ο ημιόροφος, έχουν τα προϊόντα της τεχνολογίας. Οι εντυπώσεις που έχετε αποκομίσει μέχρι στιγμής από το κατάστημα εδώ στην πόλη της Δράμας? Οι εντυπώσεις είναι πάρα πολύ θετικές. Ο κόσμος μας έχει αγκαλιάσει. Βλέπουμε κόσμο χαρούμενο να μπαίνει μέσα. Έχουμε γίνει ένα σημείο προορισμού για την πόλη της Δράμας στην έξοδο και για νέο κόσμο αλλά και για μεγαλύτερο. Στο κατάστημα Public υπάρχει μια ιδιαίτερη σχέση, θα λέγαμε, με τη Wind. Ναι, υπάρχει αυτή η διχρωμία μέσα το πορτοκαλί με το μπλε. Υπάρχει συνεργασία των καταστημάτων Public με την εταιρεία της Wind. Ο πελάτης έχει τη δυνατότητα στα καταστήματά μας να έρθει, σαν να μπαίνει σε ένα πραγματικό κατάστημα της Wind, να εξοφλήσει λογαριασμούς, να πραγματοποιήσει συνδέσεις, φορητότητες από οποιοδήποτε άλλο δίκτυο θέλει, και ταυτόχρονα το πολύ μεγάλο ατού είναι ότι μπορεί να χρησιμοποιήσει την επιδότηση που προκύπτει από αυτές τις συνδέσεις του για να αγοράσει ό,τι θέλει από το κατάστημά μας. Δεν περιοριζόμαστε δηλαδή σε παροχή κινητών τηλεφώνων σε οικονομικότερη τιμή. Μπορεί να διαλέξει μέσα από 500.000 κωδικούς, είτε αυτό είναι προϊόν τεχνολογίας, είτε βιβλίο, είτε παιχνίδι επιτραπέζιο, οτιδήποτε άλλο.